Του λιουντάλι. Εντάξει, πολλά να δούμε. Πάμε. Περιμένετε! Σταθείτε! Θα σας δώσω αυτόγραφο! Μας επιτίθεται το λιοντάρι! Θα ξέρω εσένα. Μας πλησιάζει! Εσύ! Είσαι το κακό γκατί. Σου άρεσε αυτό! Το λαμβάνεις! Μπαταρίες καπούτ! Μου έκες διαγιούλα να εκμεταλλευτείς! Επόμενη φορά δεν θα είμαι τόσο καλή. Ευχαριστώ, καλέ μου. Πάμε παρακάτω. Τρελάθηκες! Τους έχουμε ανάγκη! Και εσύ παρενοχλείς γιαγιούλες! Αντρελάθηκα! Παιδιά! Αχα! Ποιος αντρελάθηκα τώρα! Ωραία! Για δες άμα έχει σήμα! No problem. Τι? Ακού τρελάθηκα. Γυρνάμε πίσω. Μήνυμα ε4. Ο χρήστης βρίσκεται εκτός εμβέλειας δικτύου. Παρακαλώ, δοκιμάστε αργότερα. Πω! Έχω τρυπάρει! Αυτές οι σέμπρες είναι σαν εμένα! Για σταθείτε, πού είμαστε? Στο Σαν Διέγκο. Αυτή τη φορά είμαι 40% σίγουρος. Το ξέρω αυτό το μέρος. Είναι η Αφρική! Η Αφρική? Αυτή πρέπει να είναι! Βέβαια, η γη των προγόνων μας! Είναι στο αίμα μας! Το νιώθω! Όχι, όχι, είναι κάτι περισσότερο. Μοιάζει με ντεζαβού, σαν να έχω ξαναβρεθεί εδώ. Όπως στην TV, οι ρίζες! Όχι, όχι, μοιάζει με ντεζαβού, σαν να έχω ξαναβρεθεί εδώ. Χάου! Χάου! Εγώ, Άλεξ! Εγώ και φίλοι μου πετάγαμε με μεγάλο σιδερένιο πουλί. Τότε βουτιά! Πέσαμε έδαφος. Κάναμε μπουμ! Τότε εδώ εμείς βγήκαμε, ήρθαμε, φέρουμε εσάς πολλές ευχές και ευτυχία. Για συντριβή αεροπλάνου μιλάει. Ναι, εμείς ναι. Νόμιζα... Συγγνώμη. Εννοείς ότι μένετε έξω από το καταφύγιο? Ναι, πολύ μακριά. Στο ζωολογικό κήπο, για την ακρίβεια. Μην πιέζεσαι. Τι γίνεται εδώ, τι είναι αυτή η βαβούρα? Λέει ότι ζουν εκτός καταφυγίου. Είναι αδύνατον. Μόνο οι άνθρωποι μένουν εκτός καταφυγίου. Γνωστός φαίνεσαι, μήπως σε ξέρω από... Και πώς γλιτώσατε από τους κυνηγούς μου, λέτε? Κυνηγούς? Δεν είδαμε κανένα κυνηγό. Τι κοιτάς εσύ? Εγώ, τίποτα. Αυτός ο νερολάκος δεν μπορεί να ξεδιψάσει άλλο στόμα. Γι' αυτό μεταβολή και γυρίστε από εκεί που ήρθατε. Ωραία. Μήπως υπάρχει κάποιος διευθυντής να μιλήσουμε ή μήπως... Μάλιστα. Ήρθες για να με προκαλέσεις. Όχι, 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 όχι. Εμένα πάντως, για πρόκληση μου φαίνεται. Ζούμπα, περίμενε. Να πάρει γυναίκα εδώ, προσπαθώ να λύσω το πρόβλημα. Και εσύ Ζούμπα, να περίμενε. Αλεκέ, είσαι εσύ? Όχι, με λένε Άλεξ. Όπως τα cornflakes. Ζούμπα, κοίτα. Α, το είχα πάντα. Το ίδιο και ο κτηνίατρος. Είναι... Μου δίνει τύπο, ξέρεις. Το σημάδι. Αρχίζει να γίνεται κάπως. Γλυκιά μου. Γύρισε. Τι? Γύρισες. Γε μου. Μπαμπά. Μαμά και μπαμπά. Μαμά και μπαμπά.
Μαμά και μπαμπά. Η μαμά και ο μπαμπάς. Έχω μαμά και μπαμπά. Το μωρό μου ζει! Μπαμπά! Ο γιος μου! Ο γιος μου γύρισε!